Ελπίζω να με βοηθήσει κάποια εφημερίδα να δείξει ενδιαφέρον, να τσοντάρουμε τα χρήματα μισά-μισά, γιατί τα έξοδα είναι τεράστια και κανένας δεν ενδιαφέρεται. Κανένας σύλλογος, όμιλος, να μην πάρουμε υπουργεία, δημαρχίες, τα πάντα. Κανένας δεν ενδιαφέρεται να πει ρε, αυτό το παιδί είναι παγκοσμίως γνωστό. Πρέπει μόνος του να τα παλεύει όλα, αυτόγραφα, εισιτήρια κτλ. Δύσκολο πράγμα. Υπάρχει μια διάκριση αυτή τη στιγμή. Ναι, ο άλλος πήρε χρυσό, ο άλλος πήρε αργυρό, καλά έκανε. Το χαιρόμαστε, το ευχαριστιόμαστε. Όμως, και εγώ έχω μια διάκριση αυτή τη στιγμή. Καταρχήν είναι. Νιώθεις ότι έχεις μια διάκριση? Βέβαια. Όταν ασχολείται παγκοσμίως όλος ο τύπος μαζί σου, έχεις μια διάκριση. Αυτό που θα πεις ακούγεται. Γιατί να μην το εκμεταλλευτούμε σαν Ελλάδα? Γιατί να μην διαφημίσω το 2004 οι αγώνες στην Ελλάδα, οι Ολυμπιακοί αγώνες στην Ελλάδα? Ρωτάω. The referee's away play on this time. Here's Cantona. Is this to be the moment? Prunier dives in front of him. Cantona's round Almeida. There it is. Εγώ θεωρώ ότι από μένα εξαρτάται αν θα ζήσει ο Καντονά ή θα πεθάνει στη Θάσο. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ποτέ δεν ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο και με τα αθλητικά από μόνο στον Καντονά, ούτε που τον ήξερα. Για μένα ο Καντονά, ας πούμε, είναι ο Στράτος. Ο Στράτος είναι ένας παίκτης της παλιάς σχολής, δηλαδή από την ίδρυση της ομάδας. Ήταν ένας καλός παίκτης, έξυπνος παίκτης, πονηρός παίκτης. Για γκολ δεν ξέρω αν μου δοθεί ευκαιρία. Εγώ πάντως καλώ τους προπονητές των μεγάλων ΠΑΕ, Μπάγεβιτς, Τροχανά, Νίκο Αλέφαντο, Νίκο Βαβακούλα, να με δοκιμάσουν. Τους καλώ να πάρουν θέση αν έχουν κότσια και δίνω ραντεβού όποτε με καλέσουν μπροστά στις κάμερες να κρίνει ο κόσμος αν αξίζω σαν ποδοσφαιριστής και σαν σωσίας του Έρη Καντονά. Πάμε! Δημήτρη έξω! Όσο μπορούσε έπαιξε φυσικά, αλλά μετά λόγω ηλικίας αποτραβήχθηκε, γιατί, όχι μόνο ηλικίας, γιατί ασχολήθηκε πολύ με τον τουρισμό και εκεί έγινε και Έρικ. Θέλω να σου πω την ιστορία πώς έγινε Έρικ. Η ιστορία του ξεκινάει όταν είχε φτιάξει το μαγαζί, το κάτω στη σκάλα. Ξεκίνησα μόλις μου περισσεύσαν τα πρώτα χρήματα, έφτιαξα ένα μικρό μπαράκι στο πίσω μέρος του οικοπαίδου που μου έδωσε ο πατέρας μου. Προσπάθησα να το δημορφώσω όσο καλύτερα μπορούσα για την νεολαία. Έκανε happening στο μαγαζί. Δηλαδή, πώς να τους φέρουμε πάλι πίσω και να έχουμε δουλειά. Είχε βραδιές θεματικές. Το θυμάσαι εσύ? Καρόκε, διαγωνισμούς, ζωφαγία. Τριγοντινόταν ένας με τη μάσκα και του πετάζαν 4-5 άτομα, ποιος θα του ρίξει πιο πολλές ντομάτες και είχε κάποιο βραβείο για να μαζεύει κόσμο, εντάξει. Θυμάμαι ότι έψαχνα απεγνωσμένα να βρω πελάτες για τον μπαρ που έχω την εποχή εκείνη. Και εκείνη την εποχή όμως, είναι η εποχή που στη Σκάλα Ποταμιά και γενικά στον κόλπο Ποταμιά Παναγία, εκείνη την εποχή υπάρχουν από τον Μάιο μέχρι και τον Οκτώβριο, ο 1η Μαΐου μέχρι τέλεια περίπου Οκτωβρίου, γύρω στους 2 με 2.500 Άγγλοι. Κάποια στιγμή ένα ζευγάρι Άγγλων μου λέει «Ο Καντόνα?» Λέω «Τι εννοείται?» Μου λέει «Σου είπαν ότι μοιάζει με τον Καντονά?» Λέω «Όχι, δεν μου είπαν». Μου λέει «Μοιάζει καταπληκτικά, φίλε», μου λέει. «Θα έρθουμε το βράδυ στο μπαρ να τα πιούμε μαζί», λέει. Φυσικά δεν θέλει και πολύ, μένει σε ένα ξενοδοχείο. Όταν επιστρέφει στο ξενοδοχείο και μένουν άλλοι 30 Άγγλοι, το λες και στους υπόλοιπους 30 Άγγλους. Έτσι ξαφνικά λοιπόν ξεκινάει ο Στράτος να αποκτά τη φήμη ότι μοιάζει με κάποιον. Πήγε ένας, πήγε δεύτερος Ιγκλέρος, τρίτος Ιγκλέρος, οπότε άρχισε να το πιστεύει και αυτός. Εσένα έρχεται ο άλλος και σε λέει
είσαι τρελός μια φορά, ένας, δυο, 100 άτομα μας εκπούν, στο τέλος λες να είμαι τρελός. Τα ίδια και ο Στράτος. Επιστρέφει στην Αγγλία ο τουριστάς, στέλνει φωτογραφία στο Στράτο και στέλνει και την μπλούζα της Manchester United, νομίζω και πέρα το Καντονά, και έστειλε και την μπλούζα. Εννοείται ότι ο τουρίστας βγήκε φωτογραφίες με τον Στράτο και εκεί που πήγε είπε ότι συνάντησε τον Ρικ Καντονά. Και μου λέει κάτι πρέπει να κάνεις. Λέω δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Να σου πούμε εμείς. Θα φορέσεις τη φανέλα της Manchester και θα συνεχίσεις να κάνεις αυτό που κάνεις. Να πηγαίνεις σε ξενοδοχεία, να δίνεις αεροβολάν, να μιλάς στον κόσμο και θα κουρέψεις και τα μαλλιά. Ο Στράτος το δούλεψε στο μυαλό του και πήγε, κουρεύτηκε, ντύθηκε όπως ο Έρικ, το μοιάζει και λίγο στη μύτη, ξέρω εγώ κτλ. Και ξαφνικά ειδού το θαύμα. Να πηγαίνουν στο μπαράκι, να βγαίνουν φωτογραφίες με τον Ερικ Καντονά. Ήταν συγκεκριμένες ώρες που βγαίνουν φωτογραφίες με τον Ερικ Καντονά, γιατί έγινε σε συγκεκριμένο σημείο, σε ένα μπαράκι που είχε από πίσω και τις αφήσεις, είχε τη σημαία νομίζω της ομάδας και πήγαιναν όλοι εκεί πέρα και βγαίνουν φωτογραφίες. Ερχόταν ο κόσμος 7-8 και ο Στράτος έβγαινε 11. Να είχαμε τη δυνατότητα να πουλήσουμε πράγματα, κατάλαβε. Έρχονται από όλα τα μέρη της Θάσου με πραγματικό δέος. Περιμένουν να μ' αγγίξουν και να βγούμε μια αναμνηστική φωτογραφία. Κάθε απόγευμα και κάθε πρωί δινόταν κανονικά με την μπλούζα του Έρικ και τα λοιπά. Το μαλλί πάντα ήταν στην τζένια όλα και περπατούσε κάτω στην παραλία για να το δουν οι Άγγλοι. Απίστευτο πόσο ενδιαφέρον έδειχναν οι Εγγλέζοι, παρόλο που ήξεραν ότι δεν είμαι ο Καντονά, είμαι ο Στράτος. Κι όμως περίμεναν στην ουρά να φορέσω τη φανέλα και να βγουν μια φωτογραφία μαζί μου. Και μετά κάποια στιγμή αποφάσισε να κάνει ανακαίνιση όλου του ξενοδοχείου και οι παίκτες και έκανε και την πισίνα. Όταν αυξάνει την πελατεία σου, αυξάνεται και η τσέπη σου. Και την ίδια κιόλας χρονιά είχα και χρήματα να πάω στην Αγγλία για να το συναντήσω. Δεν στάθηκα τόσο τυχερός. Επειδή το βρήκε να βγουν φωτογραφία, δεν έκατσα. Με τον προπονητή τους τότε, δεν θυμάμαι τώρα ποιος ήταν, έχει και φωτογραφίες και τέτοια. Ο original Καντονά δεν δέχτηκε από ό,τι θυμάμαι, ήταν και παράπονο του. Δεν ξέρω αν σας το είπε, ήταν παράπονο του που δεν δέχτηκε να φωτογραφηθεί μαζί του, κάτι τέτοιο θυμάμαι. Ήταν λίγο απόμακρος από τους θαυμαστές. Εν αντιθέσει με εμένα. Μετά όμως όταν γύρισε, πήγε να του παίξει και σε μένα Καντονάς. Σε όλο τον κόσμο το έπαιξε Καντονάς. Λέω Στράτο, κάτσε καλά, μπορείτε όλο τον κόσμο να του ξεγελάς. Εγώ σε ξέρω, λέω, καλύτερα να κάνω μια δικάρα. Δεν πρόκειται να του ξεγελάει σε μένα. Και έτσι, εντάξει, ρέμιζε. Ευχόμαστε καλή επιτυχία, όσο το δυνατόν περισσότερα γκολ που έρχονται από ό,τι βλέπω και όταν συναντηθείς με τον Καντονά... Είμαι βέβαιος ότι θα το συναντήσω γιατί το έχω κάνει σκοπό της ζωής μου. Ναι. Συμβαίνουν και θαύματα. Σε κάποιους ο Θεός δίνει καλή φωνή. Κάποιος τους κάνει τονόρους, πώς του λένε. Τενόρους. Κάποιος τους κάνει ρουβάδες.
Κάποιος τους κάνει μια καντονάδες. Χαρίσματα είναι. Δηλαδή άλλος ξέρω, μου κάνει αστεκομακαρονάδες, άλλος πουλάει ψάρια, ξέρω εγώ, άλλος πουλάει κοκτέιλ, αυτός πουλούσε αυτό. Αυτό είχε να πουλήσει, αυτό πουλούσε. Λες τώρα ποιος τρελός τα κάνει αυτά. Κι όμως τα έκανε ο Στράτος. Και ας τον λέγανε οι άλλοι ότι είναι τρελός και εκμεταλλεύει το τουρισμό. Πάρα πολύ δουλεμάθηκες, ναι. Λαφρύ, τρελό, χαζό, ό,τι μπορείς να φανταστείς το λέγανε. Κι όμως... Σε γέμιζε φραγκάκια όμως, εντάξει, αυτό ισχύει. Ναι, ότι... Κοίταξε, όταν θα βρεις την ευκαιρία πρέπει να την αρπάξεις από τα μαλλιά. Εγώ τη βρήκα με τον Καντονά. Και αυτό έκανα. Άρπαξε την ευκαιρία από τα μαλλιά. Εκεί που κυνηγούσα πελάτες με το ψαροτοφίκο, ξαφνικά άρχισε να γίνεται λαϊκό προσκύνημα στο μπαράκι, να πιούν και να βγουν φωτογραφίες. Hello, my friend. How are you? Fine. Photograph with you, Eric. Photograph? In 5 minutes? In 5 minutes? You don't charge me. 1.000 ευρώ, 1.000 δραχμές η φωτογραφία. Δηλαδή για να βγεις φωτογραφία πήγαινες και πλήρωνες. Στηνώσουν δίπλα στον Έρικ, σε έβγαλε φωτογραφία και πλήρωνες κόμισο. Δεν ήταν απλά τα πράγματα. Και επίσης πήγαμε. Είχα την τύχη να μοιάσω με ένα κορυφαίο ποδοσφαιριστή και να το εκμεταλλευτώ. Γιατί κάποιοι άλλοι μπορεί να μοιάζουν με πολλούς διάσημους και να μην κάνουν τίποτα. Μη είχε πει τότε μεν ότι έμοιαζα με κάποιον Εγγλέζο ραλίστα στη Φόρμουλα 1. Και μου είχε κάνει την εξής πρόταση, επειδή μοιάζω μαζί και αυτός μοιάζει με τον Καντονά, να συνεργαστούμε, να βγάλουμε μαζί πόστερ, φεϊβολάν, φωτογραφίες και τα λοιπά να πούμε και να... Έχει κρίμα η δουλειά. Έχει κρίμα η δουλειά. Με είπε ένα όνομα, ένα παίκτη, πώς τον είπε, δεν θυμάμαι τώρα, αλλά δεν ξέρω τώρα. Αυτός πρέπει να έχει μαλλιά τότε, ο παίκτης. Ποιος ήταν αυτός, είπαμε, πώς με τον είπε. Ο Παναγιώτης είναι φτιστός ο Ζαμοράνο. Zamorano, ahí está Johan, vamos Van Van, y gol, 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 gol. Είσαι, λέει, φτιστός, λέει τώρα. Έτσι μου είπε τώρα, τον είδα, εντάξει, δεν μοιάζουν και πολύ. Ο καθένας έχει τη δικιά του την ομορφιά. Αυτός μπορεί να είναι λίγο πιο όμορφος Ζαμοράνο, εντάξει, να λέμε τώρα. Αλλά εγώ που ασχολούμαι με τους οσίες και τον είδα, από τότε γίναμε κολλητοί. Κοίταξε, όλοι έχουμε κάποιον σωσιά. Αλλά ο Ζαμοράνος σίγουρα δεν πίνει, κατάλαβες, και δεν πίνει με τάξα. Stars tonight, Eric Cantona and everyone's flame, well not mine, from Hollywood, Jack Nicholson, will be appearing live before you in about 10 minutes time. We apologise for the delay, there's been a little bit of a problem at the airport. There's been special negotiations with Jack's agent as to how much money Eric is going to pay to him. So, I want to ask the wife of Jack, how do you feel? Because it's a superstar tonight. Very strange. Η γυναίκα μου ενθουσιάστηκε και αυτή. Αλλά κάποια στιγμή βλέποντας κάποιες ενθουσιασμένες θαυμάστριες να με αναζητούν, να με φιλήσουν, κάποια στιγμή σαλτάρισε και λέει πιο χαλαρά δικέ μου. Εντάξει, κάποιες, αλλά βλέποντας τα οικονομικά κυρίως ωφέλη, εντάξει, παρέβλεπε λίγο. Εντάξει, δεν κάνουμε και τίποτα άλλο. Δηλαδή, φωτογραφίες με θαυμάστριες, λογικά θα πλώσεις το χέρι σου, να πάρεις αγκαλιά. Εντάξει. Τίποτα παραπάνω και να βολέψει ακόμα μέχρι εκεί. Anyway, I hope that Jack don't forget the wife because many women want
to sit back photo to make a story, you know, understand. I hope he stay down to the planet G. Yes! Θα είναι αχαριστία να πω ότι ο Καντονά δεν ευνόησε το νησί μας. Εγώ είχα πρόσβαση στα κανάλια και στις εφημερίδες και δεν ήμουν απλή σαμαθάκι. Έτυχε να την αντιθάσω. Αλλά παρόλα αυτά υπήρχαν κάποιοι που ήταν συνάδελφοι οι οποίοι είχαν διαφορετική φιλοσοφία. Σιγά τα κάστανα, λέει, ξέρω. Τι έγινε, ο Καντονά, ποιος Καντονά. Εντάξει, μου υποβαθμίζανε το ρόλο λίγο, το δικό μου. Εντάξει, μερικοί, γιατί τότε μάζευε και κόσμο. Μερικοί δεν τους άρεσε γιατί εδώ εμείς θα θέσετε βλέπουμε όταν ένας πάει καλά υπάρχει αυτή η ζηλία. Ο ένας βλέπει να βγάλει τα μάτια του άλλου. Γενικά εδώ πέρα είναι μια κοινωνία που ένας προσπαθεί να φάει τον άλλον και πιστεύω ταιριάζει απόλυτα η παροιμία που λέει δεν θέλω παραπάνω κατσίκες Θεέ μου, να ψουφίσει κατσίκα του γείτονα. Ο λόγος είναι πλούστατος. Λέγεται Καρβέλη. Τη στιγμή που ο Καντονά της Θάσου έπαιρνε τη μερίδα του λέοντος από τους Εγγλέζους, κάποιοι τις ανασχετούσαν. Δεν τους κάνω στο κακία. Τους έχω σιγουρέσει. Πίσω σου, επειδή είναι μικρός ο στενός κύκλος, βέβαια αυτό τον ευνόησε. Σίγουρα δεν έχει ευνοήσει. Παρά όταν θα ήταν σε μια πόλη. Γιατί εκεί ξέρεις ότι γίνεται ζούγκλα. Εκεί πρέπει να είσαι στο κύκλο μας, πρέπει. Τα γνωρίζει πώς γίνεται τα συστήματα. Ναι, εγώ πιστεύω ότι το βοήθησε πολύ. Η ζωή στο νησί είναι ήσυχη. Για κάποιον που έρχεται απ' έξω μπορεί να είναι δύσκολη. Για εμάς που γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε εδώ πέρα, είναι πιο εύκολη. Ναι. Η ρυθμή είναι αργή. Ναι. Δεν έχει πολλά πράγματα να κάνεις. Όσοι έχουν επιχειρήσεις δουλεύουν τα καλοκαίρια και το χειμώνα ό,τι μάζεψαν το καλοκαίρι, πραγματικά ο Μέρμιγκας και ο Τζίτζικας και ο Μέρμιγκας. Ο κόσμος γενικά έχει διάφορες δραστηριότητες, έχει αναπτύξει διάφορες δραστηριότητες, Ναι. δηλαδή υπάρχει πολιτιστικός σύλλογος σε κάθε χωριό σχεδόν, με χορό, ζωγραφικοί μαθήματα ζωγραφικής γίνονται. Πέρυσι υπήρχαν και μαθήματα θεάτρου. Φέτος έχει πιλάτες. Θεάτρου. Πρόσφατα έχει οργανωθεί από κάποιους φίλους του σινεμά, κινηματογραφόφιλους, κάθε Τετάρτη, εδώ στον Ταρσανά της Καλαμποταμιάς, όλο το χειμώνα, κάθε Τετάρτη στις 8-9 η ώρα, και βάλουμε ταινίες. Τρελαίνουμε για το σινεμά. Miseria de mis
Πέρυσι την Άνοιξη μου πληροφόρησε κάποιος θαυμαστής μου στο λιμένα της Θάσου ότι ο Ερικ Καντονά είναι προσκαλεσμένος του Ολυμπιακού για το μάτς Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Άδραξα την ευκαιρία, έφυγα σούμπιτος για το λιμάνι, πήγα και στήθηκα έξω από το γήπεδο τις 4 ώρες και προσπαθούσα να μαζέψω πληροφορίες από πού θα περάσει ο Καντονά. Κάποια στιγμή περνάει κάποιος άλλος που μου λέει, με βλέπετε τη φανέλα της Μάστερ, λέει, φίλε, θα συμμαχίσει το σύμπαν για να συναντήσει τον Καντονά σήμερα. Κάποια στιγμή βλέπω ένα άσπρο τζιπ και βγαίνει από μέσα ο Καντονά, ο αδερφός του, η νηψιά του, η κουνιάδα του, τι ήταν, και 2-3 ακόμα άνθρωποι. Πετάγομαι σαν λάστιχο μπροστά του, σάστησε, του λέω, με γνωρίζεις? Είμαι ο Ερικ Καντονά από τη Θάσο, ήρθα από το μαγικό νησί μου για να σε προσκαλέσω να έρθεις και να σε παρακαλέσω να βγούμε μια φωτογραφία μαζί και να μου υπογράψεις ένα αυτόγραφο. Στα αγγλικά του τα είπα όλα αυτά. Λέει εντάξει. Καντονά. Τέλος πάντων, σημασία έχει ότι συναντήθηκα με τον Καντονά μετά από τόση προσπάθεια. Πήγε τώρα και στον Καντονά, δεν ξέρω τώρα τι έγινε και κάτι. Ο Καντονά του ζήλεψε λίγο για την ομορφιά του, γιατί είναι λίγο πιο όμορφος από τον original του Καντονά. Δεν γνώρισα τον παίχτη που περίμενα, γιατί τα χρόνια πέρασαν και για τον Καντονά. Έναν άνθρωπο, θα τον ονόμαζα επιχειρηματία, με μουσι, με κυλίτσα. Παρ' όλα αυτά, προσωπικότητα. Από τη στιγμή που σταμάτησε ο Καντονά και πέρα, εμείς συνεχίζουμε. Φοράμε τη φανέλα, πίνουμε σφινάκια, κάνουμε φραμπαλά με τους τουρίστες. Όταν, ξέρω εγώ, η Μαντόνα, ξέρω εγώ, ήταν στα Χάιτ, μετά ήρθε η Μπιανσέ, πώς λένε αυτοί. Και του ίδιου του γίνεται και με το Στράτο. Αν υποθέσουμε ότι, όχι αν υποθέσουμε, έχουν περάσει 20 χρόνια, ο Καντονά είναι ένας άνθρωπος χαμηλών τόνων, είναι λογικό ότι ο Καντονά και όχι ο Έρικ, ο κανονικός Καντονά, έχει φύγει. Έχει ξεχαστεί. Ο Στράτος όμως δεν έχει ξεχαστεί. Άνθρωποι που ερχόταν και πριν από 20 χρόνια θα συνεχίσουν να έρχονται να πηγαίνουν στο Στράτο. Όσο μικρός και ασήμαντος και θεωρητικά είσαι ή είμαι, όλοι εξαρτιόμαστε και ζούμε και στο μέλλον μέσα από τους άλλους. Και δεν σκοπεύω να το αφήσω αυτό, να πέσει αματχήτη. Όσο ζω, ο Καντονά θα ζει και θα υπάρχει στη Θάσο.
Μάλιστα. Ωραία. Θα φάμε φασόλια.